Όλες αυτές οι εικόνες που μόλις είδες μας πάνε πίσω σε μια πολύ απλοϊκή ζωή, πίσω στην παιδική μας ηλικία. Για αυτές τις ευχάριστες αναμνήσεις ευθύνεται μια κατάσταση που αποκαλείται νοσταλγία. Αλλά για να ξεκινήσουμε σωστά, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Τι ακριβώς είναι η νοσταλγία? Ο όρος νοσταλγία ορίζεται ως μια συναισθηματική λαχτάρα ή υποθετή στοργή για μια περίοδο στο παρελθόν. Αλλά πριν οριστεί με αυτή την έννοια, είχε μια άλλη χρήση, στην ιατρική πλευρά, ως μια αρρώστια. Περίμενε, η νοσταλγία, ένα συναίσθημα που είναι για να εκφράσουμε τη λαχτάρα μας για το παρελθόν, να ορίζεται ως μια αρρώστια? Άφησέ με να σου εξηγήσω. Ο όρος νοσταλγία φτάνει μέχρι και το 1600 με 1700, όπου οριζόταν ως μια ψυχική πάθηση όπου είχαν οι στρατιώτες της τότε εποχής. Αλλά πιο συγκεκριμένα τη λαχτάρα που είχαν να επιστρέψουν στα σπίτια τους και να παρατήσουν τη μάχη και τον πόλεμο. Αυτό έφτανε ακόμη και σε επίπεδο οι στρατιώτες να πάθαιναν στομαχόπονους, να έχουν πυρετό, λιποθυμίες, αλλά ακόμη και να κατέληγε σε θάνατο. Αλλά όσο οι πόλεμοι έφταναν στο τέλος τους, ο όρος της νοσταλγίας απλοποιήθηκε και κατέληξε στη σημερινή του σημασία. Σήμερα όμως μπορείς να βρεις διάφορα πράγματα όπου πολλοί από εμάς βρίσκουμε νοσταλγικά. Αλλά όσο αναζητάς και ψάχνεις, παντού άμα παρατηρήσεις, ένα από τα πιο γνωστά και αξιοσημείωτα πράγματα που φέρνουν νοσταλγία φαίνεται να είναι το Minecraft. Όμως γιατί ένα παιχνίδι παίζει τόσο σημαντικό ρόλο για μια περίοδο? Αλλά και ακόμη γιατί από όλα τα παιχνίδια το Minecraft ήταν αυτό που ξεχώρισε? Λόγοι για το γιατί το Minecraft είναι τόσο νοσταλγικό μπορούμε να σκεφτούμε πολλούς. Όμως η νοσταλγία αρχικά προέρχεται από αναμνήσεις που σου δίνουν ευχαρίστηση και λαχτάρα. Και αυτόν ακριβώς τον τρόπο χρησιμοποίησε το Minecraft. Διότι το παιχνίδι φτιάχτηκε με μια απλότητα, ηρεμία, αλλά και ακόμη ότι δεν υπήρχε κανένας ανταγωνιστικός παράγοντας, κάνοντας έτσι το παιχνίδι πολύ διασκεδαστικό. Αλλά αυτό δεν είναι και ακριβώς σωστό. Γιατί υπάρχουν πράγματα μέσα στο παιχνίδι που είτε σε νευριάζουν ή σε στρεσάρουν. Όπως την πρώτη φορά που μπήκε στο Nether. Ή ακόμη όταν έκανες mine προς τα κάτω μπας και βρεις κανένα διαμάντι, αλλά κατέληγες να πέφτεις στη λάβα. Όμως αυτά που συγκρατεί κάποιος είναι οι ευχάριστες αναμνήσεις. Όπως όταν βρήκες τα πρώτα σου διαμάντια, όταν έφτασες στο end και σκότωσες τον δράκο, ή και κάτι πιο απλό, όταν έχτισες το πρώτο σου σπίτι, το οποίο δεν ήταν φτιαγμένο από χώμα. Αλλά πώς κάνεις ένα παιχνίδι να σου αφήσει καλές αναμνήσεις? Η απλότητα του παιχνιδιού ήταν αυτή που το έκανε να ξεχωρίσει. Ξεκινώντας από την αρχή, πριν καν μπει στο παιχνίδι, το loading screen σου έδειχνε μια εικόνα για το πόσο απλοϊκό είναι το παιχνίδι. Πέρα από αυτό, όταν μπει στο παιχνίδι, τα γραφικά και τα διάφορα blocks τα οποία έβλεπες παρότριναν τον εγκέφαλό σου και τον έκαναν να πιστεύει ότι αυτό που έβλεπες ήταν κάτι πολύ απλό. Αλλά δεν ξέραμε ότι αυτά τα χάλια γραφικά θα οδηγήσουν σε ένα συναίσθημα νοσταλγίας. Περίμενε. Συναίσθημα? Συναίσθημα. Ο επόμενος λόγος που έκαναν το παιχνίδι τόσο ξεχωριστό. Αλλά περίμενε. Πώς σου φαίνει συναίσθημα ένα παιχνίδι? Λόγω του ότι το παιχνίδι διέφερε από τα άλλα παιχνίδια της εποχής του. Διότι έδινε έμφαση περισσότερο στο συναίσθημα παρά στον ανταγωνισμό. Αλλά από πού έρχεται αυτό το συναίσθημα? Ποια είναι αυτά τα στοιχεία που έκαναν το παιχνίδι τόσο νοσταλγικό? Σίγουρα το παιχνίδι μπορεί να φέρει νοσταλγία με τα συναισθήματα που δίνει. Αλλά το γιατί πρέπει να το δούμε πιο συγκεκριμένα. Ένας από τους τρόπους για να θυμάσαι κάτι είναι από τις αισθήσεις σου. Για αρχή, για παράδειγμα, ας πάρουμε την όσφρηση, η οποία δεν θα μπορέσει να σου δώσει μια ανάμνηση παρά μόνο την πρώτη φορά που άνοιξες το κουτί με το CD για να παίξεις, ή το δωμάτιό σου μετά από ένα 10ωρο παιχνιδιού, όπου το δωμάτιο βρωμούσε από σνακ και αναψυκτικά. Έτσι κι αλλιώς το Minecraft είναι ένα παιχνίδι. Και ένα παιχνίδι δεν μπορεί να σου πυροδοτήσει την ικανότητα να μυρίσεις, αλλά αυτό που μπορεί να κάνει είναι να πυροδοτήσει την ικανότητά σου να ακούσεις μέσα από τους ήχους και πιο συγκεκριμένα την μουσική. Η μουσική του Minecraft είναι και θα είναι ένα από τα πιο γνωστά soundtracks όλων των εποχών. Γιατί? Επειδή συμπεριλαμβάνει ό,τι έχουμε πει ως τώρα. Την απλότητα, τη λαχτάρα που δίνει μέσα από την ήρεμη μουσική και την αρμονικότητα μέσω του flow του. Την μουσική του Minecraft έγραψε και σύνδεσε ο Γερμανός μουσικός Daniel Rosenfeld, γνωστός και ως C418. Ξέροντας ότι το παιχνίδι είναι ένα open world adventure παιχνίδι, ο Daniel προσπάθησε να φτιάξει μουσική παραπλήσια του Skyrim. Επίσης, ο Daniel έπρεπε να φτιάξει μια απλοϊκή μουσική λόγω του ότι το παιχνίδι πίσω στο 2011 είχε έναν αδύναμο Java μηχανισμό. Αλλά άμα δεν έκανε τη μουσική απλή, δεν θα ήταν και τόσο νοσταλγική, διότι σύνδεσε τη μουσική με τρόπο ώστε να σου δώσει αυτή τη γλυκιά γεύση. Γι' αυτό άμα ακούσεις τη μουσική, μπορείς να καταλάβεις ότι η μουσική είναι χαρούμενη, αλλά και ταυτόχρονα μπορεί να είναι και λυπητερή.
Και αυτός κατά τη γνώμη μου είναι και ο λόγος που πολλοί από εμάς νιώθουμε νοσταλγία για το Minecraft. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι και χαρούμενοι επειδή έγινε, αλλά ταυτόχρονα και λυπημένοι γιατί τελείωσε. Γι' αυτό άμα κάποιος πάει και ακούσει τη μουσική, απλά ξαναθυμάται τις παιδικές του αναμνήσεις όταν έπαιζε το παιχνίδι. Τώρα, παίρνοντας όλα όσα έχουμε πει ως τώρα, τον απλοϊκό τρόπο που έχει το παιχνίδι, μαζί με την συναισθηματική μουσική, αλλά προσθέτοντας ένα ακόμα τελευταίο στοιχείο, την ηλικία στην οποία όλοι παίζαμε Minecraft. Σύμφωνα με ένα διάγραμμα που βρήκα, όλες οι αναμνήσεις που ξεκινούν να μας δίνουν νοσταλγία ξεκινούν στην ηλικία των 10 ετών και αυξάνονται όσο μεγαλώνουμε. Τώρα ρώτα τον εαυτό σου, πότε ξεκίνησες να παίζεις Minecraft? Είναι μήπως γύρω στην ηλικία των 10 ετών? Αφού για πολλά πράγματα νιώθουμε νοσταλγία, θα μπορούσε και το Minecraft να ήταν ένα από αυτό? Σίγουρα ένας λόγος για το γιατί νιώθουμε νοσταλγία για το Minecraft είναι για το πότε παίζαμε το παιχνίδι. Αλλά εκτός από αυτό, τι άλλο μπορούσε να υπάρχει για να μας κάνει να νιώθουμε νοσταλγία εκτός από το σχολείο, το οποίο δεν νομίζω για πολλούς να φέρνει νοσταλγία. Ακόμη και άμα αυτή η νοσταλγία δεν ήταν να γίνει πραγματικότητα, τώρα φαίνεται να είναι ένα από τους πιο δυνατούς τρόπους που χρησιμοποιεί το Minecraft για το business model του. Έχοντας επίσης και τους διάφορους content creators στο YouTube και τους διάφορους streamers στο Twitch να ξανααγοράζουν το παιχνίδι και να το ξαναπαίζουν για να δουν τι έχει αλλάξει. Όμως για έναν τυπά, η νοσταλγία του για το παιχνίδι ήταν η κατάλληλη ευκαιρία να ξαναφέρει το Minecraft μετά από πολύ καιρό στο παρασκήνιο. Ο PewDiePie ανέβασε το βίντεο Minecraft Part 1 στις 1η Ιουλίου του 2019, ώστε απλά να παίξει το παιχνίδι και να δει τι άλλαξε. Μετά από αυτή την έκρηξη του παιχνιδιού στη δημοσιότητα για άλλη μια φορά, και άλλοι content creators όπως ο Dream και ο MrBeast άρχισαν και αυτοί να βγάζουν βίντεο πάνω στο παιχνίδι. Τώρα για να απαντήσουμε στην ερώτηση, γιατί το Minecraft είναι τόσο νοσταλγικό? Νομίζω το πιο σίγουρο πράγμα για το γιατί είναι επειδή το παιχνίδι είναι ναι μεν απλό και χαλαρωτικό, ακόμα και με το συναίσθημα που σου δίνει, αλλά νομίζω ο πιο σημαντικός παράγοντας ήταν η ηλικία. Αλλά αυτό με την ηλικία παίζει μεγάλο ρόλο, διότι η καινούργια γενιά θα μπορέσει να έχει μια άλλη νοσταλγία για το Minecraft του σήμερα και αυτό να συνεχιστεί για δεκαετίες, φτάνοντας το 2099 ακόμα να μιλάμε για εκείνο το παιχνίδι με τα blocks.